Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα πάρα πολύ δυνατά να σας καλωσορίσω σε αυτήν την παρουσίαση της νέας εταιρείας μας, της Essence, με ένα πολύ ζεστό και δυνατό χειροκρότημα. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Σας αξίζει. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω εσάς, ιδιαίτερα στο μαγαζί που μας δέχτηκε, τη Σοφία και το Χάρη, και κυρίως την άξια συνεργάτητά μου, την Έλσα, την Ελσάς. Σας ευχαριστώ που ετοίμασατε όλη αυτή την υπέροχη εκδήλωση. Εντυπωσιάστηκα. Πρώτα ο χώρος μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι σωστός, είναι όλο αυτό που θέλαμε. Και βέβαια οι φίλοι σου που σε ετοιμάνε, ο κόσμος σου. Ναι. Όλοι ωραίοι άνθρωποι από την Άουσα. Παρατρεύω και την αγαπώ. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που ήρθατε προσωπικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Η Άουσα για μένα, κυρίες μου, είναι δεύτερη πατρίδα. Το λέω και το εννοώ. Να συστηθώ έτσι για όσοι δεν άκουσαν ποια είμαι. Είμαι η Βασιλική Μαυρίδου. Ασχολούμαι με πολλά. Το κύριο επάγγελμά μου ήταν, είναι και θα είναι ίσως, νοσηλεύτρια. Δούλευα στο νοσοκομείο σας πριν πολλά χρόνια, εδώ πρωτοδιορίστηκα. Έχω άπειρες εμπειρίες και καλές αναμνήσεις από την Άουσα. Και κατά καιρούς, κατά καιρούς λοιπόν έφτιανα και άλλα πράγματα. Έχω ασχοληθεί με την Τάπερ πολλά χρόνια. Κατέληξα λοιπόν στην Essence. Η Essence είναι μια εταιρεία διατροφικών συμπληρωμάτων υγείας και έχει και διάφορα άλλα προϊόντα. Περιποίηση προσώπου, προϊόντα και περιποίηση σώματος. Λοιπόν, και από αυτά θα ξεκινήσουμε. Είναι η κόρη σου, θα συνεχίσουμε. Όχι, είναι παιδί. Ξέρετε. Το παιδί. Συγγνώμη. Λοιπόν, ναι, ξέρετε, την έχω πει ότι. Εντάξει, θα σου πάρω εκεί. Λοιπόν, σιγά σιγά ένα θα τα εξηγήσουμε, αλλά αυτό που θέλω κυρίως έτσι να πω για να αρχίσουμε είναι ότι η εταιρεία Essence δεν είναι γνωστή ακόμα γιατί είναι καινούργια σχετικά στην Ελλάδα. Είναι τσέχικη, είναι από τη Τσεχία η εταιρεία μας, η χώρα παραγωγής τέλος πάντων, και ήρθε στην Ελλάδα πριν 2 χρόνια. 3 χρόνια σύνολο στον κόσμο. Την Essence την ανακάλυψε και την έφερε στην Ελλάδα ένας πολύ δικός μας άνθρωπος, ο κύριος Χρήστος Βαρσαμίδης, που θέλω να πω 1000 ευχαριστώ. Και τιμή μας που είναι σήμερα εδώ, κύριε Βαρσαμίδης, είναι ο πρώτος μάνατζερ στην Ελλάδα. Είναι ο άνθρωπος που έφερε την εταιρεία αυτή στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Βαρσαμίδη. Και την παρέα τα παιδιά που ήρθαν από τη Θεσσαλονίκη. Και αυτός λοιπόν ο άνθρωπος έκανε τόσα καλά για μας που δεν τα γνωρίζετε, θα τα μάθετε όμως σήμερα. Τι έκανε για μας? Καταρχήν έφερε τα προϊόντα αυτά, τα οποία είναι πολύ μεγάλη βοηθός και χορηγός στην υγεία μας. Θα έχετε ακούσει σίγουρα για την αλόη, εντάξει, είναι ένα προϊόν που το ξέρουν όλοι. Πριν 2000 χρόνια έλεγε ο Διος Κουρίδης γι' αυτό. Και μάλιστα εκείνα τα χρόνια ξέρετε ότι την αλόη δεν είχαν φάρμακο στις πληγές οι φαντάροι. Τρίβανε στις πληγές όταν γέγονταν, όταν χτυπούσαν. Ήταν ένα είδος τέλος πάντων πρώτης ανάγκης η αλόη. Βέβαια με τα χρόνια γράφτηκαν πολλά βιβλία. Ανακαλύφθηκε ότι η αλόη θεραπεύει πάρα πολλές ασθένειες, πίνοντάς την με σωστή επεξεργασία. Γιατί η αλόη δεν υπάρχει σε όλες τις χώρες, παράγεται συνήθως ευδοκιμή σε χώρες πολύ ζεστές. Εκεί στην ζώνη του Ισημερινού λίγο πάνω, λίγο κάτω. Μεξικό. Και σήμερα τουλάχιστον είναι γνωστό και αποδεικμένο ότι θεραπεύει επισήμως 60 ασθένειες. Και άλλες πάρα πολλές ασθένειες, και ειδικά με συνδυασμό φαρμάκων υπόλοιπες. Τώρα, ένα-ένα για να μπορέσετε σίγουρα να καταλάβετε όλα αυτά που σας λέμε. Τα προϊόντα μας λοιπόν είναι 4 πυλώνες. Ο πρώτος είναι τα αρώματά μας. Όπως ξέρετε όλες, έχετε δοκιμάσει, μου έχει πει, οι περισσότερες έχουν δοκιμάσει, δεν ξέρουμε. Και σας άρεσαν και όλα πολύ έμαθα, γιατί πραγματικά έχουμε πολύ καλό άρωμα, το οποίο είναι παραγωγής αλφα επιλογής αρωματικού ελαίου, και αυτό κάνει τη διαφορά με τα άλλα αρώματα και στις άλλες εταιρείες. Διότι το δικό μας το άρωμα μένει. Το φοράς και αντέχει. Ψεκάζεις το δέρμα σου και μυρίζεις και αύριο. Λοιπόν, έχουμε βεβαίως εδώ να σας δείξουμε. Η Ελισάβετ, επειδή έχει ασχοληθεί περισσότερο αυτόν τον
τώρα με τα αρώματα. Θα σας ψεκάσει σιγά σιγά όλες να... Εκτός από αυτές που ήδη φοράνε τις κολονίες που έχουν πάρει. Ποιες είναι από εσάς που δοκιμάσανε άρωμα, ποιες έχουν εμπειρία δοκιμάσει? Δύο, με τα δύο τα χέρια σήμερα πήραν πολλές φορές. Με τα δύο τα χέρια πήραν μόνο μία. Εγώ θα σκάσω και σε πόδια. Εσύ σκάσω και τα πόδια, πήρες πολλά. Για Κατερίνα, πες μας έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Η Κατερίνα πιστεύω είναι μια συγκεκριμένη μάρκα. Έχω πάει μόνο μία, στάνταρ δεν έχω Και δεν αλλάζει το όνομα της, δηλαδή παίρνει και μου λέει θέλω την κολόνια. Δεν αλλάζει τίποτα. Υπάρχουν άλλες που θέλουν να δοκιμάσουν. Υπάρχουν άλλες που έχουν ένα άρωμα για την ταυτότητά τους. Αλλά επειδή το ήξεραν από πριν, βλέπουν ότι δεν έχει καμία διαφορά με το αυθεντικό τέλος πάντων. Οπότε γιατί να μην δοκιμάσουν αυτό. Το οποίο κάνει ακριβώς για να μην πω καλύτερη δουλειά. Έτσι, αυτό αφού πολλοί άνθρωποι μας λένε, κυρίες μου, ότι ρε παιδί μου πιο πολύ από το επώνυμο αντέχει. Και ξέρετε, όλες εδώ του κινήτων. Είναι και πιο καλό καμιά φορά λέμε, αλλά και πιο φθηνό. Γιατί σήμερα εντάξει, ουσιαστικά την πληρώνουμε τα μπουκάλια και τη διαφήμιση. Εδώ η Essence αυτό που κατάφερε είναι να έρχεται κατευθείαν από την παραγωγή στον πελάτη. Δεν έχουμε διάμεση τη διαφήμιση και τις βιτρίνες, έτσι. Γι' αυτό λοιπόν το παίρνουμε και πιο φθηνά το άρωμα και τα προϊόντα μας. Τα αρώματά μας κατασκευάζονται στην Κωνσταντινούπολη, σε ένα εργοστάσιο που λέγεται στις Ελούς. Εκεί κατασκευάζουν όλες οι εταιρείες τα αρώματά τους, επώνυμες και εμείς. Εκεί λοιπόν και εμείς κάνουμε τα αρώματά μας και εσάς. Σε ειδικά καζάνια που βράζουν για τουλάχιστον 4 εβδομάδες και μάλιστα... Α, εντάξει, Ελισάβετ. Ναι. Περιμένω λίγο. Νόμιζα ότι... Όχι, κάτι τέτοιο. Ωραία, λοιπόν. Στις Ελούς του Κωνσταντινούπολη λέω ότι τα αρώματά μας πραγματοποιούμε βρασμό 4 εβδομάδων το αρωματικό μας έλεγε. Η πρώτη ύλη δηλαδή. Και αυτό παίρνει και την ποιότητα τέλος πάντων και την αντοχή των αρωμάτων μας περισσότερο από τις άλλες εταιρείες. Ο δεύτερος πυλώνας, κυρίες μου, είναι τα προϊόντα με πρωτόγαλα. Όπως τα θαυματουργά. Έλα έτσι να πούμε εδώ. Προϊόντα λοιπόν με πρωτόγαλα έχουμε και σώματος, αλλά και προϊόντα τα οποία είναι... Καλώς την αδέρφη. Χαίρετε. Ελάτε. Ελάτε. Λοιπόν, το πρωτόγαλα, καταρχήν να πούμε τι είναι το πρωτόγαλα. Είναι η ουσία αυτή βγαίνει από το πρώτο γάλα της αγελάδος μετά τον τοκετό της, μετά τη γέννα. Είναι εκείνη η κίτρινη πηχτή ουσία, η οποία είναι παιδιά τίνηκα στα ριζώματα. Και με αυτό λοιπόν συλλέγεται, επεξεργάζεται από την εταιρεία μας και γίνεται σε διάφορες μορφές σε προϊόντα. Όπως προϊόντα για το σώμα και ξεκινάμε με την κρέμα σώματος τη θρεπτική. Υπάρχει σε μορφή μόνο θρεπτική, υπάρχει και κυταρίτιδα και υπάρχει και σε αφρόλουτρο με πρωτόγαλα. Στη συνέχεια έχουμε σε μορφή κάψουλας που είναι κατευθείαν πόσιμο. Σε αυτό στη συσκευασία υπάρχουν 60 κάψουλες, κυρίες μου. Και τι κάνουν αυτές οι κάψουλες ουσιαστικά όταν χρειάζεται εμείς να έχουμε στο οικογενειακό μας φαρμακείο. Πολλοί άνθρωποι έχουν αλλεργίες πολλές, έχουν ανοσοποιητικό αδύναμο. Και όλα οι ασθένειες σχετικά ξεκινάνε από το αδύναμο ανοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου. Λαμβάνοντας πρωτόγαλα φυσικής κατάστασης από το στόμα μας, σε καψουλίτσες όπως είναι το δικό μας, ουσιαστικά ανεβάζουμε την άκρα του οργανισμού μας. Είναι ένα φυσικό εμβόλιο, κυρίες μου, που δίνουμε στον οργανισμό μας για να μπορεί να αντιμετωπίζει την είσοδο των μικροβίων και των ιών στον οργανισμό. Όταν λοιπόν έχουμε χαμηλό ανοσοποιητικό, οι ιοί που μπαίνουν στο σώμα μας, στον οργανισμό μας, τι κάνουνε? Ψάχνουν και βρίσκουν τον σίδηρο του οργανισμού μας, τον απορροφάνε, και όταν έχουμε λοιπόν έλλειψη του σιδήρου μας, τότε αρχίζουν τα συμπτώματα. Ανεβάζουμε πυρετό, στέλνουμε ιώσεις. Έτσι λοιπόν το πρωτόγαλά μας, επειδή έχει μια ουσία μέσα που λέγεται λακτοφερίνη και είναι ουσιαστικά φυσικό αντιβιωτικό, δεσμεύει το σίδηρο στον οργανισμό και δεν μας αφήνει να νοσήσουμε ουσιαστικά. Βέβαια, λεπτομέρειες παραπάνω θα μας πει ο κ. Βασαμίδης σε λίγο. Εγώ σας τα λέω έτσι λίγο επιτροχάδι.
Και τελειώνοντας λοιπόν με το δεύτερο πυλώνα που είναι το πρωτόγαλα και τα προϊόντα του, το οποίο έχει και κρέμες. Έλα, σε πες μας εσύ σλάκι προσώπου. Κρέμες προσώπου. Εξαιρετικά, εγώ ας πούμε που είχα πρόβλημα που με τραβούσε πάρα πολύ το δέρμα, για ξηρά δέρμα ότι είναι εξαιρετικές. Εδώ την έχω δοκιμάσει και ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένη. Της ημέρας, της νύχτας. Ημέρας νυχτός, ωρό, τα πάντα. Μάλιστα της νύχτας η κρέμα μας, κυρίες μου, να ξέρετε ότι είναι και βραβευμένη, γιατί έχει μέσα κυκλοπεπτίδιο 5, που είναι ένα συστατικό, το οποίο είναι ειδικά γιγαντικό. Δηλαδή, θα δείτε διαφορές αν κάποια από εσάς δοκιμάσει την κρέμα μας, θα δείτε ότι πραγματικά ξυπνάει αλλιώς το δέρμα το πρωί. Είναι σούπερ. Δεν μπορώ να σας περιγράψω δηλαδή τι καλό αποτέλεσμα θα δείτε. Πολλές κυρίες που έχω πελάτες αυτή τη στιγμή ήρθαν από ακριβές εταιρείες, από την Λαπρερή, από Εστέ και τέτοια και δεν την αλλάζουν πλέον την κρέμα μας. Πάρα πολύ καλή. Και βέβαια συμπληρώνεται με ορό ματιών και σέρου, που και αυτά έχουν πρωτόγαλα μέσα. Το πρωτόγαλα κάνει τη διαφορά, αυτό να θυμάστε. Το πρωτόγαλα έχει μέσα αντισώματα. Δίνει δηλαδή στην επιδερμίδα μας και στο DNA μας ότι δεν έχει. Οι περισσότερες είναι μανούλες και ξέρω ότι εστί πρωτόγαλα. Έτσι, μπράβο. Έχει μεγάλη δύναμη. Και τελειώνοντας λοιπόν με τη σειρά με τον πυλώνα αυτό που είναι το πρωτόγαλα, πάμε στον άλλον πυλώνα που είναι η αλόη. Και ήρθε οι κυρίες μου, δέστε λιγάκι κάποια από τα προϊόντα μας, θα μου επιτρέψετε να έρθω από εδώ, για να μπορέσω να σας τα δείχνω. Η Άλισσα θα μου δείξει από εκεί το μπουκάλι της αλόης μόνο. Η αλόη μας λοιπόν υπάρχει σε μορφές. Αυτό είναι η πόσιμη αλόη, η υγρή που λέμε εμείς, που είναι το σιροπάκι μας, το οποίο έχει δύο γεύσεις. Η μία είναι με σταφύλι για όλους τους τύπους και για τα παιδιά, και η άλλη είναι η αλόη με βιταμίνη C. Εκείνη ειδικά είναι η με βιταμίνη C για τους καπνιστές. Αρκετές καπνίζουμε, εδώ καπνίζετε. Λοιπόν, και για αυτά που είναι ειδικός ο κύριος Βασαμίδης θα μας πει, γιατί έχει δοκτορά στην αλόη, θα μας πει πάρα πολλά χρήσιμα πράγματα για την αλόη και για τις χρήσεις της. Εγώ επιτροπάνη θα σας πω ότι υπάρχουν σκευάσματα αλόη μποσβέλια. Η αλόη μποσβέλια, το βαζάκι αυτό, το πρώτο, είναι ουσιαστικά, κυρίες μου, λέω εγώ έτσι για να το καταλάβει ο κόσμος πιο γρήγορα, το φυσικό μεζουλίτ. Δηλαδή τι κάνει, ουσιαστικά είναι αντιφλεγμονώδης η δράση της αλόης με το μποσβελικό οξύ που περιέχει. Έχουμε έναν πόνο στη μέση, πόνο στα χέρια, στα πόδια. Σίγουρα, παίρνοντας 2 κάψουλες αλόη μποσβέλια, πολύ γρήγορα περνάει ο πόνος και τα συμπτώματα. Η μποσβέλια είναι φυτό, δεν είναι φάρμακο. Ναι. Τίποτα δεν είναι φάρμακο που καταλαβαίνετε. Ναι, πραγματικά, γιατί όλα είναι φυτικής προελεύσεως. Δεν έχουν χημικές και πρόσθετα μέσα. Και ό,τι μπορεί να κάνει ένα δυνατό φάρμακο, δηλαδή στην υγεία μας, μπορεί άνετα να το κάνει η αλόη μποσβέλια. Μάλιστα έχει και θεραπευτικές ιδιότητες μακροπρόθεσμα. Δηλαδή, αν για κανένα μήνα περίπου πάρει κάποιος κάθε μέρα 2 με 3 κάψουλες αναλόγως με τα κιλά του μποσβέλια, να είστε σίγουροι ότι και έχουμε και στα χέρια μας αποδεδειγμένα εξετάσεις αίματος, εξετάσεις από μέτρηση οστικής πυκνότητας και οστεοπόρος, ξέρετε. Δηλαδή, έχω κυρίες που πριν την μέτρηση της οστικής πυκνότητας είχαν τάδε τόσο οστεοπόρωση και σε 2 μήνες ούτε στο μισό δεν ήταν. Είχε θεραπευτεί δηλαδή τουλάχιστον 50% η κατάσταση. Και μάλιστα πολλές κυρίες από αυτές κόψανε και το χάπι που παίρνουν για την οστεοπόρωση πλέον. Στη συνέχεια θα δούμε το αλόη Q10. Αυτό είναι πάλι ο συνδυασμός αλόης με το συνένζυμο Q10. Το συνένζυμο Q10 είναι υπάρχουν στο έντερό μας ένζημα, πολλά. Το συνένζυμο Q10 λοιπόν είναι ένας υποδοχέας ο οποίος με το πέρας της ηλικίας των ανθρώπων αρχίζει και φθήνει από τον οργανισμό μας, εξαφανίζεται. Είναι υπεύθυνο για τη δημιουργία, όταν εξαφανίζεται, των ελεύθερων οριζών. Και όταν το πίνουμε, καταπολεμάμε τις ελεύθερες ρίζες του επιτέλου. Για να καταλάβετε, σε μια ηλικία των 40 χρόνων, 45, το Q10 στον οργανισμό μας είναι περίπου στο επίπεδο του 65% φτάνει. Και όσο ανεβαίνει η ηλικία του ανθρώπου, τόσο πέφτει το συνένζυμο Q10 στον οργανισμό μας και έτσι αρχίζουν οι ελεύθερες ρίζες, αρχίζουν κληρούν τα αγγεία μας, έχουμε φόβο και περισσότερες πιθανότητες να πάθουμε κεφαλικά, φράγματα. Και όταν μας έρχονται εμάς στην Ελλαδική εκεί πέρα, νέοι με έμφραγμα, λέμε να το, έλλειψη Q10 έχει το άτομο που ήρθε και έπαθε το έμφραγμα νωρίς. Και ουσιαστικά δηλαδή εμείς κάνουμε αυτό. Δηλαδή στους ασθενείς που παθαίνουν έμφρακτα, ουσιαστικά δίνουμε αντιφλέβεια συνένζημα. Q10 τους δίνουμε.
για να διαλύσουμε τους τρόμφους και να ξανανοίξει το αγγείο. Άρα λοιπόν απαραίτητο στην υγεία η αλόη με το Q10. Δηλαδή θα έλεγα μετά τα 40-45 όλοι πρέπει να πίνουν από αυτό. Στα 65 τι πρέπει. Δεν έχουμε κανένα 65 εδώ, τι ρωτάτε. Ναι, δεν τους φαίνεται, όντως. Λοιπόν, και πιο κάτω θα δούμε, δεν έχουμε εδώ να σας το δείχνουμε, θα το δείτε στη φωτογραφία, αυτό εδώ το συμπίκνωμα από πάνω, το οποίο είναι μικρό αλλά θαυματουργό. Είναι τούρμπο στην αποτοξίνωση. Όποιος λοιπόν πιει από αυτό που περιέχει μέσα 4 βότανα, περιέχει τσουκνίδα, αλόη βεβαίως, τσουκνίδα, πικραλίδα, χολίνη και βαϊδουράγκαθο. Τι κάνει αυτό ουσιαστικά? Το διαλύουμε σε 1 κιλό νερό και το πίνουμε πρωί-βράδυ. Και αν το συνδυάσουμε και με το Q10, η αποτοξίνωση είναι, παιδιά, πολύ πιο δυνατή και η σπλαχνικό λίπος. Δεν πάμε καμιά φορά να κάνουμε υπέρβιο και λέει ο γιατρός: έχεις λίπος γύρω από το σηκώτη σου, γύρω από τα όργανα τα ζωτικά. Αυτό κάνει λοιπόν η αποτοξίνωση. Βοηθάει τον οργανισμό να φύγει το λίπος, να λειτουργήσουν καλύτερα τα ζωτικά μας όργανα και σίγουρα να έχουμε και καλύτερη υγεία σε συνδυασμό με και την άσκηση, καμιά φορά και τη διατροφή, έτσι. Και για να δω. Και από εκεί και πέρα, μετά τα απόσυσμα, έχουμε, παιδιά, και κάποια προϊόντα που βοηθάνε στην καθημερινότητά μας και στην χρήση, τώρα, οικογένειες που έχουν μικρά παιδιά, π.χ. εσύ. Τραυματίζονται. Ωραία, να μου πεις και εμπειρίες τότε. Το σπρέι της αλόης. Το έχω βάλει στα παιδιά μου σε κνισμό. Όταν τους είχε τσιμπήσει κάποιο κουνουπάκι, δεν ήθελα να βάλω αμμονίες ή οτιδήποτε άλλο. Προτιμούσα την αλόβερα που είναι τελείως φυσικό προϊόν. Ένα άλλο παιδάκι που έπαιζε με τα παιδιά μου ήρθε και είχε ένα τεράστιο σημάδι εδώ πέρα από ένα τατού χένας και είχε μια γάζα. Και λέω: τι είναι αυτό? Το παιδί ήταν πάρα πολύ. Δεν κοιμόταν όλη νύχτα. Έγινε μόλις η δερματική. Ναι, ήταν πολύ χάλια. Το είχε με γάζα η μαμά του. Ήταν μέσα στο καλοκαίρι. Μου είπε: παιδί μου, ζοριζόταν. Οπότε πήρα αυτό, του έβαλα εκείνη τη στιγμή και του έδωσα στο σπίτι ένα ματόχο. Τον πήρε μετά από 2 μέρες. Μου είπε: τι είναι αυτό? Το παιδί λέει: καλά. Δεν μπορούσε να το συνεφέρει. Γιατί με λέω: αυτό. Μικρό, αλλά όπως το είπα, θαυματουργό, είναι συμπυκνωμένο. Ένα ψήλο τοπικά στο σημείο που νοσεί ή έχει πρόβλημα είναι υπεραρκετό. Το σπρέι αλόης, αυτό εδώ το σπρέι, περιέχει μέσα μια ουσία, το χελιδόνιο, το οποίο είναι φυσικό αντιφλεγμονώδη δηλαδή και αυτό και θεραπεύει πραγματικά, ας πούμε, η Ελένη έχει εμπειρία με βλεφαρίτιδα. Δεν κάνει καλό μόνο δηλαδή τοπικά στο δέρμα. Και τα πάντα. Για τοπική δερματίτιδα, λέω κάτι. Και για δερματίτιδα και για εγκάβματα, για κουνούπια, για μολύνσεις τοπικές. Ακόμα και αν χτυπήσεις, ρε παιδί μου, μπορεί να μπει και στην πληγή των παιδιών του λόγου του πέφτουν, ας πούμε, σαν φυσικό αντισηπτικό και για να κλείσει πληγή. Δηλαδή δεν είναι αυτό που λένε μην το βάλεις για την ανοιχτή πληγή. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και πέρα από την πληγή. Ναι. Είναι πολύ λίγος ο χρόνος για να σας περιγράψω τα πόσα καλά κάνουν τα παιδιά μας. Και ναι, δεν μου έρχονται όλα τώρα. Αυτό πέρα του ζει. Καθόλου. Όχι, γιατί το έχω χρησιμοποιήσει και τα παιδιά. Αυτό που πρέπει να θυμάστε είναι ότι ο γιατρός της εταιρείας μας, ο Dr. Krajcek, ο οποίος το παράγει, αυτός είναι δηλαδή ο μας είπε ότι αυτό εδώ το σπρέι κάνει ακόμα και για αιμορροίδες. Δηλαδή, αν έχει κάποιος πρόβλημα σοβαρό με αιμορροίδες, με έναν ψεκασμό θα δει αμέσως ανακούφιση. Και διαφορά αν συνεχίσει τον ψεκασμό 1-2-3 μέρες. Εγώ το έχω βάλει προσωπικά, παιδιά, ακόμα και σε αρχόμενη αμυγδαλίτιδα, μέσα στο στόμα. Σε γλωσσίτιδα, γιατί ξέρετε, υπάρχουν ιοί που πιάνουν τη στοματική κοιλότητα και μέσω των γλενογόνων μεταφέρουν πολλά μικρόβια. Έχω δει οξία γλωσσίτιδα που κόντεψε ο ασθενής να μας φύγει μέσα από τα χέρια γιατί έφραξε τους πόρους της ανάσας του. Και με κορτιζόνη και τέτοια συνέρχεται. Εγώ λοιπόν σε ερχόμενη γλωσσίτιδα που ψέκασα, μέσα σε 2 ώρες εξαφανίστηκε το είδημα. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ δυνατό και πολύ καλό. Και το κυριότερο να το δούμε και αλλιώς. Παιδιά, δεν είναι φάρμακο. Είναι αγνό πράγμα. Δεν είναι δηλαδή, δεν κινδυνεύουμε από χημική αυτοπατουσία. Λοιπόν, άρα πρέπει να υπάρχει στο οικογενειακό μας φαρμακείο στάνταρ μόνιμα. Τι να πει κανείς για αυτό εδώ, τη λατρεία. Λοιπόν, αυτή είναι, παιδιά, η οδοντόκρεμα της Essence, η οποία δεν είναι μια απλή οδοντόκρεμα, λέξη οδοντόκρεμα καλή, είναι οδοντόκρεμα αλόης.
Όχι οδοντόκρεμα με αλόι. Είναι οδοντόκρεμα αλόι λοιπόν και μάλιστα χωρίς φθόριο. Ξέρετε τι είναι το φθόριο? Ξέρετε κανένα μου τι είναι το φθόριο? Ακούμε φθόριο, όλες οι οδοντόκρεμες έχουν φθόριο. Τι είναι το φθόριο, ξέρουμε? Κάτι που ασπρίζει. Παιδιά, είναι της γιαγιάς μας το ποτικοφάρμακο. Εκείνα τα χρόνια οι γιαγιάς μας, τις φάκες που είναι ποτικοφάρμακο βάζαν, φθόριο δηλαδή. Την δεκαετία του 40 τόσο, κάποιες εταιρείες εκεί στην Αμερική, τέλος πάντων, με πυρηνικά απόβλητα από εργοστάσια, δεν ξέραν τι να τα κάνουν τα πυρηνικά απόβλητα που είναι το φθόριο, γιατί αυτό είναι το φθόριο, πυρηνικά απόβλητα. Και έτσι τα συλλέξαν λοιπόν, τα βάλανε σε βαρέλια μεγάλα και νοικιάζανε αυτά τα βαρέλια σε κάτι αποθήκες, $50 το ένα λέει. Μου κατεβάσετε στο ίντερνετ τα γράφει αυτά. Και όταν λοιπόν κάποιοι ανακάλυψαν ότι το φθόριο μπορεί να μπει σε οδοντόκρεμες, τότε γίνανε ας πούμε συμφωνίες με εταιρείες για να μπαίνει το φθόριο σε οδοντόκρεμες, το οποίο ουσιαστικά μπορεί να κάνει θωρίωση που λένε οι οδοντίατροι στο στόμα μας και να ίσως να απολυμμένει κάποια κοιλότητα στοματική από κάποια μικρόβια, αλλά αν ρωτήσετε έναν γνώστη για το φθόριο, θα σας πει ότι το φθόριο είναι δηλητήριο που μεταφέρεται στον εγκέφαλο, από τον αιμοεγκέφαλο, μέσω των βλενογόνων και είναι υπεύθυνο το φθόριο 100% για την νόσο του Αλτσχάιμερ και της άνοιας, της διανοητικής της, που εμφανίζεται πολύ νωρίς. Ναι, και γιατί δεν έχει καταληφθεί αυτό, πόσο είναι τόσο... Εγώ αυτό που μπόρεσα να απαντήσω στον εαυτό μου και μου είναι συμφέρον. Συμφέρον όλες οι εταιρείες. Τα φάρμακα γιατί γίνονται από χημικά? Αφού θα μπορούσαν να γίνονται μόνο από βόλα. Γιατί η αλόι δεν μπαίνει σε όλα τα φάρμακα? Συμφέρον. Ο κόσμος πλάστηκε έτσι κάπως. Γι' αυτό λοιπόν καλά είναι η επιλογή. Ναι, όχι, καλά έκανε. Και εγώ τον ρωτήθηκα και ο καθένας τον ρωτιέται και πολύ καλά έκανε και με ρώτησε, γιατί όλοι τον ρωτιόμαστε, είμαι σίγουρη. Επίσης, ξέρετε ότι σε όλα τα προϊόντα υπάρχουν αυτές οι ετικέτες εδώ. Σ' άλλα είναι πράσινη, σ' άλλα είναι κόκκινη, σ' άλλα είναι μαύρη, που δείχνει την καταλληλότητα του προϊόντος. Στη δικιά μας λοιπόν με την οδοντόκρεμα αλόις, βλέπετε την πράσινη λωρίδα εδώ, που δείχνει τελείως φυτικό και ακίνδυνο προϊόν. Για τα παιδιά μας λοιπόν, για το σπίτι μας, ο οδοντόκρεμα, 4 παρακαλώ, 100 ml. Αυτό που δεν τόνισα στην αρχή είναι ότι τα προϊόντα μας δεν είναι ακριβά. Είναι πολύ προσαρμοσμένα στις τιμές σύμφωνα με την εποχή μας. Είναι σχετικά φθηνά δηλαδή. Και μπορούν να γίνουν και ακόμα φθηνότερα. Για εσάς. Και θα δούμε μετά. Να ρωτήσω λίγο κάτι πριν συνεχίσει. Ναι. Υπάρχει κάτι. Έχω ένα θέμα με τα κορίτσια μου όσον αφορά τα χείλη του τώρα που άρχισε να κάνει κρύο, σκάζουν πάρα πολύ. Η δε μεγάλη μου μέχρι που τις κάνουν γλυγούλες και τρέχει και αίμα, ανοίγει το δέρμα της. Οτιδήποτε έχω χρησιμοποιήσει από φαρμακεία, υποτίθεται για αυτή τη δουλειά, δεν κάνει απολύτως τίποτα. Και μου έχουν πει ότι υπάρχει κάτι της αλόε βέρα για αυτό το πράγμα. Είναι κάτι σαν τζέλ. Ναι, υπάρχουν σε κάποιες άλλες εταιρείες τζέλ, αλλά δεν ξέρω πόσο είναι. Εσύ δηλαδή στα δικά σας προϊόντα δεν έχετε κάτι που θέλω για την δουλειά. Να ψεκάζετε. Είμαι σίγουρη ότι θα βοηθήσει. Και από πάνω μπορείς να βάλεις και την αλόη την πόσιμη σε βαμβακάκι με το δάχτυλο να λείψει. Αλόη. Αυτή που είπατε ότι είναι με βιταμίνη C ή με σταφύλι. Τη σταφύλι, την απλή, για να μην τσούξει. Γιατί η βιταμίνη C μπορεί να τη τσούξει λίγο πάνω στην πηγή. Ναι. Αλλά το σπρέι, τώρα βέβαια θα ρωτήσουμε και εδώ με τον κύριο Βαλσαμίδη που έχει μεγαλύτερες εμπειρίες αυτά. Να μας πει, ξέρετε κύριε Βαλσαμίδη, κάτι παραπάνω για την ερώτηση? Ναι, θα μας το πεις μετά. Θα μας το απαντήσει. Ναι, λοιπόν. Και ας αφήσουμε την αλόη να μας τα πει ο κύριος Βαλσαμίδης, γιατί άμα κλείσουμε δεν σταματάμε. Και πάμε στον 4ο πυλώνα, που αυτόν δεν θα τον αγγίξω πολύ εγώ. Είναι το οικογενειακό φαρμακείο. Επειδή ο κύριος Βαλσαμίδης τα ξέρει πολύ καλά αυτά, θα ήθελα εγώ τελειώνοντας, δεν έχω να σας πω εγώ άλλα πράγματα, θα ήθελα να παρακαλέσω λοιπόν τον κύριο Βαλσαμίδη να έρθει εδώ και να μας πει, να μας δώσει πληροφορίες. Πες καλή για το φαρμακείο.